Εάν υποφέρετε από πόνο στις αρθρώσεις και μυϊκή κόπωση, γνωρίζετε πόσο αναπηρικά μπορεί να είναι αυτά τα προβλήματα και να επηρεάσουν την ποιότητα της ζωής σας. Γνωρίζατε όμως ότι υπάρχει μια αποτελεσματική κρέμα για τη θεραπεία τόσο αυτών των πόνων όσο και της μυϊκής κόπωσης. Πολλοί άνθρωποι με πόνο στις αρθρώσεις και τους μυς δοκιμάζουν διάφορες λύσεις, όπως φάρμακα, φυσικοθεραπεία και άλλες θεραπείες. Ένας σπόρος που έχει δώσει θετικά αποτελέσματα για ορισμένους είναι η χρήση τοπικών κρεμών, όπως η κρέμα Osteflex. Εφαρμόζεται απευθείας στην πάσχουσα περιοχή, όχι μόνο ανακουφίζει από τον πόνο στις αρθρώσεις, αλλά βοηθά και στην εξάλειψη της μυϊκής κόπωσης, προσφέροντας πλήρη, τοπική ανακούφιση. Το Osteflex έχει φέρει επανάσταση στη φροντίδα του πόνου των αρθρώσεων και των μειών. Με μια αποκλειστική και φυσική φόρμουλα, αποδεδειγμένα αποτελεσματική, μειώνει τη φλεγμονή, ανακουφίζει από τον πόνο και καταπολεμά την κούραση, προάγοντας ένα άμεσο και διαρκές αποτέλεσμα. Εγώ ο ίδιος υποφέρω από πόνους στις αρθρώσεις, πρίξιμο και δισκαμψία, καθώς και μυϊκή κόπωση, εδώ και μερικά χρόνια. Αυτά τα συμπτώματα έκαναν ακόμη και τις πιο απλές εργασίες, όπως το περπάτημα ή το ανέβασμα σκαλοπατιών, δύσκολες, επηρεάζοντας την κινητικότητά μου και ακόμη και την ψυχική μου υγεία. Όλα αυτά άλλαξαν αφού άρχισα να χρησιμοποιώ το Osteflex. Ο πόνος εξαφανίστηκε, η μυϊκή κόπωση μειώθηκε και μπόρεσα να ξαναρχίσω δραστηριότητες που προηγουμένως ήταν αδύνατες λόγω της ταλαιπωρίας. Αυτή η κρέμα έκανε πραγματικά τη διαφορά στην ποιότητα της ζωής μου. Αν ψάχνετε για ένα προϊόν που αντιμετωπίζει τόσο τον πόνο στις αρθρώσεις όσο και τη μυϊκή κόπωση, προτείνω να δοκιμάσετε το Osteflex. Ασφαλές, εύκολο στη χρήση και εξαιρετικά αποτελεσματικό, μπορεί να σας βοηθήσει να νιώσετε πιο άνετα, ανανεωμένοι και να έχετε περισσότερη ελευθερία κινήσεων σε ελάχιστο χρόνο. Ελπίζω το βίντεο μου να ήταν χρήσιμο και να σας βοηθήσει να εξετάσετε αυτή την κρέμα ως μια επιλογή για τη θεραπεία του πόνου των αρθρώσεων και των μειών σας. Εάν έχετε χρησιμοποιήσει αυτό το προϊόν ή άλλο για να ανακουφίσετε αυτά τα προβλήματα, μοιραστείτε την εμπειρία σας στα σχόλια. Και αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για την κρέμα που χρησιμοποίησα, κάντε κλικ στο σύνδεσμο προς την επίσημη ιστοσελίδα στην περιγραφή. Και μην ξεχάσετε να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με φίλους ή συγγενείς που θα μπορούσαν επίσης να επωφεληθούν από αυτή την εμπειρία.